Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Πέρα από τα όσα προβλήματα υπάρχουν στην χώρα μας αλλά και παγκοσμίως και η επικαιρότητα η οποία δεν μας αφήνει πολλές φορές ήσυχους να κάνουμε κάποια επιλογή θέματος για να συζητάμε σε μια εκπομπή που τουλάχιστον μπορεί να έχει μόνον κοινωνικοπολιτική υφή, παράλληλα όμως υπάρχουν και προβλήματα τα οποία απασχολούν και την ιστορία αλλά και τη συνείδησή μας για κάποιους ανθρώπους που τους έχουμε ξεχάσει εδώ και μισό αιώνα και πάνω και θα πρέπει κάποτε να σκύψουμε το κεφάλι μας και να το γυρίσουμε πίσω, να δούμε αυτούς οι οποίοι μας περιμένουν τόσο καιρό αδιαμαρτύρητα αλλά πικραμένοι. Όπως καταλαβαίνετε, το θέμα μου σήμερα από τα όσα είπα είναι αφιερωμένο στους ήρωες του 40, τους Έλληνες. Αυτοί οι οποίοι κοίτονται σε ξένα εδάφη, πέρα δόθε σκόρπιοι, χωρίς κανείς να πάει να τους πει ένα ευχαριστώ. Και με την ευκαιρία που κάποιοι άνθρωποι ασχολήθηκαν οικειοθελώς και εθελοντικά με το θέμα αυτό, σήμερα κάλεσα έναν ποιητή και συγγραφέα μαζί μου, τον κύριο Τσεχερίδη Δημήτριο, και θα έχουμε και κάποιες παρεμβάσεις από εγγόνια ή παιδιά που οι άνθρωποι τους χαθήκανε σε αυτόν τον πόλεμο, και βέβαια θα υπάρχει και η παρέμβαση του Αντιπρόεδρου της Ελληνικής Βουλής, του κυρίου Σούρλα, και του σε λίγες μέρες υφυπουργού τύπου της κυβέρνησης, του κυρίου Γκιουλέκα. Οι δύο γνωστοί και επώνυμοι, ο κύριος Γκιουλέκας και ο κύριος Σούρλας, θα κάνουν παρέμβαση στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Στο πρώτο μέρος θα έχουμε τις παρεμβάσεις των ανθρώπων που έχασαν τους πατεράδες και τους παππούδες τους. Κύριε Τσεχερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου σήμερα. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε και είναι μια καλή ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους κάθε φορά λέμε, κάθε φορά τους μνημονεύουμε, αλλά δυστυχώς μόνο στις εθνικές εορτές. Και τις άλλες φορές τους κρατάμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, στο υποσυνείδητο, αλλά δεν φτάνει. Ξέρετε, είμαστε φορτισμένοι και με το θέμα του Τούρκου αυτού, δολοφόνου, του αδίστακτου, του τέρατος αυτού, και θα κάνω ένα σχόλιο βέβαια στο τέλος για αυτόν, να μην φάμε την εκπομπή μέσα με αυτό το υποκείμενο, να ασχοληθούμε λίγο με τα δικά μας. Έχετε γράψει 3 βιβλία, 4. Και θα διαβάσουμε και κάποια ποίημα σας εδώ μέσα που έχω σημειώσει εγώ εδώ πέρα. Θα σας πω να διαβάσετε. Έχω και ένα δημοσίευμα πριν πάμε εκεί. Έχω ένα δημοσίευμα σήμερα στην Καθημερινίδα σχετικά με την αλήθεια των μνημάτων και των οστών, λένε στην Κύπρο. Στην Κύπρο. Κάποια ομάδα Αργεντινών κλπ. Οι οποίοι έχουν επισκεφθεί 60 χώρες σε όλο τον κόσμο και κάνουν αυτές τις έρευνες. Μέσω του DNA είναι η αναγνώριση των νεκρών οι οποίοι ήταν θαμμένοι σε ομαδικούς τάφους, και σιγά σιγά αρχίζει και ξεδιπλώνεται τώρα το κουβάρι του μυστηρίου που υπήρχε μέχρι τώρα τόσα χρόνια, ότι δεν υπάρχουν, είναι ζωντανοί οι αγνοούμενοι. Δυστυχώς και η δική μου άποψη είναι ότι δεν είναι ζωντανοί, ότι τους έχουν σκοτώσει ύπουλα. Παράδειγμα, ο κύριος, κατεφημισμόν κύριος, αυτός που βγήκε στην τηλεόραση και το είπε αυτό δημόσια, που είπε, δημόσια. Και αδιάντροπα. Ναι. Ακριβώς. Και σιγά σιγά αρχίζουν και αναγνωρίζουν και ήδη γίνονται στην ελεύθερη Κύπρο διάφορες τελετές κηδείες, να το πούμε, μέσα σε οστεοφυλάκια επιστρέφουν οι ήρωές μας και θάβονται με τις τιμές που τους πρέπουν, έστω και καθυστερημένα. Αυτό θα γίνει και με τους νεκρούς της Αλβανίας, δηλαδή θα φτάσουμε εκεί. Τώρα έχω μπερδέψει το ερωτηματολογιό μου, δεν πειράζει όμως, θα τα πούμε στην πορεία όλα. Εκεί τι μπορούμε να κάνουμε, εσείς τι κάνετε εκεί δηλαδή, όλοι εσείς οι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφερθήκατε, και σας ευχαριστούμε όλοι εκ βάθους καρδίας για αυτά τα πράγματα, και εσάς και τον κύριο Σούρλα και τον κύριο Παναγούλια, ναι, όλους αυτούς, εσείς οι άνθρωποι, πώς έτσι πήρατε αυτή την πρωτοβουλία, πώς ξεκινήσατε, τι σας όθησε, μόνον ο πατριωτισμός, η αγάπη, ο πόνος, η συγνώμη, τι απ' όλα? Να μιλήσω για μένα και τον κύριο Παναγούλια που ξέρω. Ναι.
Λοιπόν, πρέπει να πω ότι και ο κύριος Σούλας έγραψε ένα πολύ καλό βιβλίο. Ναι, είναι οι ήρωες του 1940 περιμένουν. Είναι αυτό. Ναι. Λοιπόν, το οποίο βέβαια και τα έσοδα του θα διατεθούν για να υψωθεί, να στηθεί ένα μνημείο στη μεριά του Καλπακίου, στη δική μας πλευρά, και να είναι ένας χώρος τιμής και μνήμης. Στην πλευρά τη δική μας θα στηθεί αυτό. Ναι. Στην πλευρά την αλβανική είναι αλβανικό έδαφος. Ναι. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι με την τελευταία συμφωνία που έχει γίνει μεταξύ των δύο μερών να γίνουν άλλα δύο, να αναγνωριστεί το ήδη υπάρχον στρατιωτικό νεκροταφείο του Βουλιαρατίου, το οποίο λειτουργεί αυτή τη στιγμή και κάθε χρόνο και εγώ πάει πρώτος ο κύριος Παναγούλιας, ο οποίος ανέδειξε έχει αναδείξει το συγκεκριμένο νεκροταφείο. Υπάρχει δηλαδή νεκροταφείο με πόσους νεκρούς δηλαδή εκεί? Αυτή τη στιγμή είναι, αν βάλουμε και αυτούς που είναι στα οστεοφυλάκια, είναι 120 στα οστεοφυλάκια και περίπου 67 τάφοι. Αναγνωρισμένοι τάφοι είναι αυτοί? Όσοι είναι θαμμένοι κανονικά είναι αναγνωρισμένοι. Ποιος τους αναγνώρισε αυτούς? Αυτούς έκανε έρευνα, για αυτούς υπήρχε, εδώ είναι το ωραίο, ναι. Υπήρχε μια κατάσταση, ναι, από τους κατοίκους του Βουλιαρατίου. Έλληνες, ναι. Ναι. Είναι η Βόρεια Ήπειρος. Εκεί υπήρχε μια κατάσταση την οποία την κρατούσαν οι κάτοικοι, συντηρούσαν το νεκροταφείο όπως μπορούσαν να το συντηρήσουν, διαθέσαν εκεί το χωράφι, το αφήσαν ακαλλιέργητο για να είναι το νεκροταφείο το ελληνικό και προσπαθούσαν σύντο χρόνο να κάνουν κάποιες ενέργειες, ούτως ώστε όταν εξομαλύνθηκαν οι σχέσεις μας να μπορέσουν να το αναγνωρίσουν επίσημα και να αποδώσουμε σε αυτούς τους ήρωες τις κανονικές τιμές και να γίνουν κανονικά τα νεκροταφεία όπως έπρεπε να είναι. Δηλαδή, αυτοί οι οποίοι χάσαν κάποιους ανθρώπους εκεί, σε αυτή την περιοχή που λέτε, ναι, μπορούν οι συγγενείς τους να πάνε εκεί και να βρουν τον τάφο των πατέρων τους, των παππούδων τους κλπ. Έτσι. Σε ό,τι αφορά το Βουλιαράτι, ο κ. Παναγούλιας έχει βρει ήδη αυτούς που είναι συγγενείς και ήδη κάθε χρόνο από το 2000 και μετά μέχρι και σήμερα, κάθε 28 Οκτωβρίου και από εκεί πέρα ο καθένας όπως θέλει και όποτε θέλει, μπορούν και τα επισκέπτονται και προσκυνάνε στον τάφο του παππού τους, του πατέρα τους αναλόγου. Αυτά δηλαδή ήταν και επί Εβέρ Χόρτσα αυτά τα νεκροταφεία? Επί Εβέρ Χόρτσα τα φιλούσαν οι δικοί μας και τα διατηρούσαν. Αυτοί που ήταν οι κάτοικοι, οι βορειοπυρώτες, οι κάτοικοι του Βουλιαρατίου. Μέχρι το 1995, ο κ. Παναγούλιας είδε εκεί είδε τα νεκροταφεία, ενδιαφέρθηκε, βρήκε την κατάσταση. Ο κ. Παναγούλιας Ο κ. Παναγούλιας είναι ιστορικός συγγραφέας, ναι, και κατ' επάγγελμα είναι οικονομολόγος, αλλά είναι και ιστορικός συγγραφέας, αλλά έχει κάνει μια πολύ μεγάλη δουλειά, έχει βρει μέχρι και στην Αμερική συγγενή πεσόντα, ο οποίος μία εβδομάδα μετά που έμαθε ότι ο αδερφός του είναι θαμμένος στο Βουλιαράτι, πέθανε. Είναι συγκλονιστικό. Έτσι. Λοιπόν, με στοιχεία του κυρίου Παναγούλια πάλι βρήκα έναν δικό μας εδώ πάνω, να το πω δικό μας με την έννοια της περιοχής, ναι, τον Καλαντίδη το Σταύρο, ο οποίος είναι εγγονός του Καλαντίδη του Σταύρου, ο οποίος είναι θαμμένος στο Βουλιαράτι και επί 68 χρόνια, 67 χρόνια αγνοούσε ο εγγονός και ο γιος, ο οποίος δυστυχώς δεν ζει πια, ναι, αγνοούσε το που είναι ο παππούς του θαμμένος. Και πήγαμε πριν από 4 χρόνια μαζί και προσκύνησε τον τάφο του παππού του. Τώρα με έχετε φορτίσει. Τώρα τι κάνετε εσείς? Αυτή τη στιγμή συνεχίζει ο κύριος Παναγούλιας τον αγώνα του για να βρει παραπάνω άτομα από τη μεριά του Βουλιαρατίου και σε όλη εκείνη την περιοχή. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Όσο ήμουν επάνω στην Αλβανία, γιατί υπηρετούσα στην Αλβανία επάνω με την ελληνική δύναμη για ένα διάστημα, έκανα 2 φορές επάνω, 28 μήνες σύνολο, και εκείνο το διάστημα μπόρεσα και έψαξα και περπάτησα και έψαξα τις περιοχές. Είδα το δύσβατο, είδα όλο αυτόν τον αγώνα, τον έζησα κατά κάποιο τρόπο σε καλές εποχές, αλλά είδα όλο αυτό που έγινε, συγκλονίστηκα και αποφάσισα να ψάξω το πού υπάρχουν οι νεκροί μας. Λοιπόν, εκεί πάνω γινόταν ήδη η προσπάθεια, γινόταν από έναν δικό μας τον Νίκα, ο οποίος είχε πάρει εντολή και έψαχνε, έβγαζε τα οστά και τα μετέφερε στα οστεοφυλάκια που λέγαμε προλίγο στο... Τώρα ξέρετε, μπαίνω σε λεπτομέρειες για να καταλάβει και ο κόσμος ότι αυτή η δουλειά είναι πολύ δύσκολη, πολύ χρονοβόρα και θέλει και ανθρώπους οι οποίοι να έχουν μέσα τους και αυτή την ευαισθησία της ευγνωμοσύνης αλλά και της αγάπης για αυτούς τους ανθρώπους. Όταν τους βρίσκεται μέσα στα ρέματα, μέσα στις δραματιές, μέσα στα βουνά.
Πώς τους αναγνωρίζουν αυτούς, από τι? Κοιτάξτε, υπάρχουν αυτοί που αναγνωρίστηκαν, οι περισσότεροι ήταν καταγεγραμμένοι σε καταστάσεις. Αυτοί που ήταν στο Βουλιαράτη. Οι υπόλοιποι για άλλους υπάρχουν στοιχεία θαμμένα μαζί τους, από ένα σημείωμα, από μια ταυτότητα. Υπάρχουν ακόμα και διάφοροι άλλοι οι οποίοι εκταφήκαν από τους Ιταλούς μετά τον πόλεμο, γιατί αυτό δεν το ξεχάσαμε να το πούμε, ότι οι Ιταλοί μετά τον πόλεμο, σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, γύρισαν, πήραν τους δικούς τους ανθρώπους. Α, τους πήραν, βεβαίως, τους τιμήσαν όπως έπρεπε σαν ήρωες, τους πήγαν στην πατρίδα τους, στην προσπάθειά τους να βρούνε τους δικούς τους. Κάποιες στιγμές ξεθάψαν και δικούς μας και στις περισσότερες περιπτώσεις τους ξαναβάλαν σε οστεοφυλάκια με τα στοιχεία τους μέσα και έχουμε και στοιχεία από το Ιταλικό Αρχείο με πιστοποιητικά. έχω εγώ στα χέρια μου τέτοια πιστοποιητικά, τα οποία τα είχα δείξει στον κύριο Γκιουλέκα πριν από 4 χρόνια και είχαμε συζητήσει για αυτό το πράγμα. Και υπήρχε μια προσπάθεια να ξαναπάω πάνω για να γίνει κάτι. Λοιπόν, ένας τρόπος ήταν αυτός. Άλλος τρόπος τώρα από εκεί και πέρα, μην νομίζετε ότι υπάρχει, θα βρούμε και ανθρώπους οι οποίοι δεν θα ξέρουμε ποιοι είναι. Υπάρχει η μέθοδος του DNA, αλλά αυτή η μέθοδος είναι χρονοβόρα και απαιτείται να υπάρχει και συγγενής και πολύ δάπανη. Είναι πολύ. Πάλι θα αρχίσουμε, ρε παιδί μου, να γκρινιάζουμε και να φωνάζουμε, ρε παιδί μου. Τι κράτος είναι αυτό, ρε? Είναι δυνατόν, ρε παιδί μου, να ήρθαν οι Ιταλοί, μαζέψαν όλους τους ανθρώπους, βρήκαν τους Έλληνες και το ελληνικό κράτος δεν μπορούσε, δηλαδή υπήρχε δέσμευση από κάπου? Κοιτάξτε, μέχρι ένα ορισμένο σημείο υπήρχε η πολύ κακή σχέση που είχαμε με την Αλβανία. Από ένα σημείο και ύστερα που εξομαλύθηκαν οι σχέσεις, υπήρχαν άλλα γραφειοκρατικά ζητήματα, τα έχει αναλύσει και ο κύριος Σούρλας και στις παρουσιάσεις του βιβλίου του και σε άλλες στιγμές. Δεν είναι του παρόντος, ας μην το συζητήσουμε, να κάνουμε μια ενωτική. Πάντα ενωτική. Βαρεθήκαμε να ενωνόμαστε και πάντα είμαστε διαιρημένοι. Τώρα αυτή τη στιγμή έχει συμφωνήσει το ελληνικό κράτος με το αλβανικό να αναγνωριστεί το Βουλιαράτη σαν επίσημο στρατιωτικό νεκροταφείο. Εμείς ζητούσαμε και στην Κορίτσα να ανοίξει ένα νεκροταφείο, γιατί έχουμε και από εδώ νεκρούς. Συμφώνησε όμως το αλβανικό κράτος για το Βουλιαράτη και στα στενά της Κλεισούρας που υπάρχει μια ομαδική ταφή 400 ανθρώπων. Δικό μας. Ναι, δικό μας. Να γίνει και υπάρχει ένα κενοτάφιο έξω από ένα μοναστήρι το οποίο έχει φτιάξει ο Αρχιεπίσκοπος Αναστάσιος της Αλβανίας, με τον οποίο έχουμε δουλέψει πολύ και τον ευγνωμονούμε. Και εκεί θα θαυτούν, είναι περίπου 380 κενοτάφια, αλλά γι' αυτό υπάρχει συμφωνία να διπλασιαστεί. Το σύνολο ακριβώς των νεκρών το ξέρουμε. Αυτή τη στιγμή αυτοί που είναι πάνω είναι 7.967. 8.000 περίπου. Περίπου 8.000. 8.000. Ναι. Και από αυτούς υπολογίζεται, δηλαδή μέχρι σήμερα στοιχεία που έχουμε, πόσους περίπου βρήκαμε και θα βρούμε? Η μισή ξέρουμε που είναι. Η μισή? Ναι. Η άλλη μισή θα δούμε που είναι. Αυτό το μάθατε και λόγω ειδικότητας, αλλά και λόγω έρευνας. Το μάθατε συγκεκριμένα σε ποια μέτωπα πολεμούσαν, σε ποιες περιοχές πολεμούσαν? Υπάρχει η Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού, η οποία έχει καταγεγραμμένες όλες τις επιχειρήσεις. Υπάρχει πάλι στα στοιχεία της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού, υπάρχουν τα στοιχεία για το που ήταν θαμμένοι οι άνθρωποι μας. Αλλά με τον καιρό, αυτό είναι το κακό του να περάσει πολύς καιρός, έχει αλλάξει το τοπίο. Έτσι. Εκεί που ήταν εξέφωτο, αυτή τη στιγμή υπάρχει δάσος. Ναι, εκεί που υπήρχαν κάποιοι τάφοι, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν, γιατί τους οργώσανε. Κάποια άτομα δεν θα τα βρούμε. Είναι πολύ απλό. Είναι πολύ τραγικό, αλλά είναι. Στην Κλεισούρα δεν θα γίνει, είπατε? Εκεί θα διπλασιαστεί. Το ήδη υπάρχον κενοτάφιο θα γεμίσει, και θα διπλασιαστεί. Υπάρχει συμφωνία να διπλασιαστεί. Περίπου 700 τάφοι. Έτσι χοντρά. Θα γίνουν εκεί. 400 είναι ήδη, έχει μπει ένα σταυρός επάνω αυτή τη στιγμή για να σηματοδοτηθεί η περιοχή και για να μην πάει άλλος κάποιος και οργώσει. Ναι. Και η αλβανική κυβέρνηση θα βοηθήσει, δηλαδή? Η αλβανική κυβέρνηση ήδη έκανε τη συμφωνία με την Ελλάδα για αυτά τα δύο που είπαμε. Είναι για την αναγνώριση του ήδη υπάρχοντος του στρατιωτικού νεκροταφείου του Βουλιαρατίου και ο διπλασιασμός του ήδη υπάρχοντος κενοταφείου, στο οποίο δεν είναι πλέον κενοτάφιο, γιατί θα μπουν οι 400 που είναι ήδη στην Κλεισούρα, στα στενά της Κλεισούρας. Και σε αυτό μέσα θα μπουν και όσους άλλους βρούμε μέχρι τον αριθμό που θα
καλύψουμε. Δηλαδή τώρα θα αναλάβουμε επίσημα πλέον και μπορούμε να πάμε να κάνουμε έρευνα. Αυτό θέλω να πω. Από εδώ και πέρα είναι πλέον της κυβέρνησης θέμα το πώς θα χειριστεί το θέμα. Θα γίνει όμως το Υπουργείο Εξωτερικών και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, πιστεύω. Ναι, αυτά τα δύο. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλα υπουργεία. Όχι, αυτοί οι δύο εμπλέκονται. Αυτές είναι οι αρμόδιες υπηρεσίες. Είναι θέμα πλέον πολιτικό από εδώ και πέρα και στρατιωτικό, με ποιο τρόπο θα το χειριστούν. Και για ποιο λόγο ξεκινήσαμε τόσο νωρίς να βρούμε τους νεκρούς μας εμείς, κύριε Τσαχερίδη? Τόσο νωρίς. Πολύ αργά. Ας περιμένουμε μερικά χρόνια ακόμα, μπας και πεθαίναμε κι εμείς. Δυστυχώς στην Ελλάδα λειτουργούν τα πράγματα λίγο αργά. Πάμε με πολύ βραδείς ρυθμούς σε πολλά θέματα. Ένα από αυτά τα θέματα που πήγαν αργά και πολύ αργά μάλιστα, που δεν μας τιμά καθόλου, είναι αυτό. Εάν διαβάσουμε μέσα στο βιβλίο του κ. Σούλα, έχει και κάποια αποσπάσματα από πολεμικά ημερολόγια κάποιων ανθρώπων, οι οποίοι από τότε προβλέψανε το τι θα γίνει. Από το 1941 ξέρανε ότι θα ξεχαστούν αυτοί οι άνθρωποι. Αναφέρουν μέσα ότι θα οργώσουν το χωράφι στο οποίο θα είστε. Κάποιος από εσάς δεν θα σας βρούνε. Τα λέει μέσα ο κύριος Σούλας από ένα πολεμικό ημερολόγιο κάποιου ανθρώπου ο οποίος πολέμησε επάνω και όταν έφυγε και γύρισε πίσω στην ασφάλεια του σπιτιού του και στη στρατιά, ανέφερε αυτό το πράγμα. Είναι τραγικό. Ήξερε εκ των προτέρων τη μοίρα των συντρόφων του, αυτών που θα. Παρόλα που τα ήξερε, πολέμησε ο άνθρωπος και αυτός για την πατρίδα και είναι φοβερό αυτό. Ειλικρινά το λέω. Το λέω με πολύ πικρία και απογοήτευση. Και μετά κόπτονται. Βέβαια, αυτό δεν αφορά εσάς, μη στενοχωριείστε, αλλά ας το πω εγώ έτσι για να ξεσκάσω κιόλας, γιατί εγώ πρέπει να τα πω κιόλας. Με εκπλήσει το γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν αξιώματα κυβερνητικά, πάνε σε παρελάσεις χωρίς ντροπή, κόπτονται και ράβονται προκειμένου να τους πάρουν οι κάμερες και να δείξουν ότι είμαστε παρόντες στους εθνικούς αγώνες κλπ. Και όταν έρχεται η ώρα, όχι να ανάψουν ένα κερί, αλλά είναι χρέος της πατρίδος, γιατί δεν έχουν διαβάσει φαίνεται ούτε Όμηρο ούτε αρχαίες τραγωδίες. Ακόμα και οι εχθροί, όταν μαζεύαν νεκρούς, οι αντίπαλοι τους σταματούσαν τις επιχειρήσεις. Κάναν μια εκεχηρία, μια συμφωνία, ας πούμε. Όταν σηκώναν τις λευκές σημαίες, κάναν μια συμφωνία ότι αυτή την ώρα θα μαζέψουμε τους νεκρούς. Και τους νεκρούς τους σέβονται οι πάντες. Πλην Ελλήνων, νέων Ελλήνων. Νεοελλήνων. Γιατί οι αρχαίοι τους λούζαν, τους ανέβαν τα αρώματα, τους τραγουδούσαν, τους κλαίγανε, τους μυρολογούσαν. Τους θάβανε με τα αγαπημένα τους αντικείμενα. Είχε επισύρει και την ποινή του θανάτου στην Ναυμαχία της Σαλαμίνος που δεν προλάβαινε. Βεβαίως, στην Ναυμαχία της Σαλαμίνος τους καθαρίσαν τους άλλους και καλά τους κάναν. Λοιπόν, είναι... Κάποιος πρέπει και εδώ να καθαρίσει κάποιος, αλλά ποιος να καθαρίσει υπάρχουν άνθρωποι, εγώ δεν θέλω να μιλήσω πολιτικά, εγώ θέλω να σας πω ότι υπάρχουν εγώ θέλω να σας πω αμερόληπτα έτσι, τελευταία που συνεργάστηκα υπερβολικά με τον κύριο Κυρουλέκα, γιατί έχει κάνει προσωπικό αγώνα και έχει κάνει και μια πτέρυγα στο Πολεμικό Μουσείο με διάφορα εκθέματα. Ο κύριος Σούλας που ενδιαφέρθηκε και είναι και άλλα άτομα, και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Παπούλιας. Ο κύριος Παπούλιας έχει κάνει παλιότερα το ξεκίνημα. Έχουμε μια παρέμβαση του κυρίου Καλαντίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Δεν ξέρω αν μ' ακούτε. Σας ακούμε, ορίστε. Καλησπέρα, λέω και πάλι. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που σας ακούω για το θέμα το συγκεκριμένο. Εγώ είμαι απόγονος ενός ανθρώπου που άφησε τα κόκαλα του και το αίμα του στην Αλβανία. Δυστυχώς, όπως είπατε και προλίγο, εμείς οι Έλληνες ξεχνάμε γρήγορα, τους ξεχάσαμε τους ανθρώπους μας εκεί απάνω. Και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που πήγα και άναψα ένα κεράκι στο μνήμα του παππού μου μετά από 63 χρόνια. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος πέθανε, ούτε εγώ ούτε ο πατέρας μου ξέραμε πού ήταν.